Αχ, πως κατάντησε αυτή η πόλη. Θυμάμαι αυτόν τον ξένο, τον μαχητή των δρόμων, τον κροταλία της ασφάλτου. Ναι, το όνομά του ήταν Μαξ. Απάνω τους παιδιά, Γιουρούσι! Περβαίναγα να εκτελέσεις τη διαταγή. Σκομεύσατε μη! Κανένας δεν μιλούσε, κανένας δεν αντιστεκόταν. Ο τρόμος είχε γίνει καθημερινότητα. Δεν έχει μείνει τίποτα όρθιο πια στον κόσμο. Από τότε η καρδιά μου πάγωσε. Πώς άντεξε ρε και δεν τρελάθηκες? Μόνο τρέλα υπάρχει, σβούρα. Η τρέλα πήρε τη θέση της λογικής. Πότε θα το καταλάβετε? Πότε? Αβάντι, μαέστρο! Μπαρμπά! Με κυνηγάνε. Καλά σου κάνω. What the fuck, you people? Τρώνε το φαΐ σας και εσείς παρακαλάτε πότε θα πέσει η νύχτα. Madness is a world's world, and this world is mad.